Επιτέλους ήρθε η μέρα. Βγήκε η καινούρια ταινία Minecraft και ανυπομονούσα να τη δω. Ξύπνησα τόσο ενθουσιασμένος που σχεδόν πετάχτηκα από το κρεβάτι. Άρπαξα το τάμπλετ και άρχισα να παίζω Minecraft. Ξέρεις, για να προετοιμαστώ ψυχολογικά για την ταινία. Έχτισα έναν κινηματογράφο μέσα στο παιχνίδι και έβαλα έναν villager για τα εισιτήρια. Συνέχεια έλεγε. Οπότε το έλαβε ως ναι. Αργότερα πήγα στο σούπερ μάρκετ. Αλλά ήταν όντως σούπερ μάρκετ, γιατί όπου κι αν κοιτούσα, έβλεπα πράγματα σχετικά με την ταινία. Σακίδια με creeper, λούτρινα φιγούρες μέλισσες, γουρούνια και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Μέχρι και μπισκότα με θέμα Minecraft βρήκα. Πήρα ένα κουτί και ορκίζομαι. Άκουσα τον ήχο του παιχνιδιού όταν τρως. Στο δρόμο για το σινεμά τα πράγματα έγιναν περίεργα. Καθώς το αυτοκίνητο προχωρούσε, άρχισα να φαντάζομαι τον κόσμο γύρω μου να γίνεται τετράγωνος. Τα δέντρα, τετράγωνα. Ο δρόμος, πίξελ. Για μια στιγμή όμως, νόμισα πως είδα έναν σκελετό να μας σημαδεύει με τόξο. Τελικά ήταν απλώς ένα περίεργο γραμματοκιβώτιο. Όταν φτάσαμε, ο κινηματογράφος ήταν σαν ναός του Minecraft. Αφίσες, πανό και μια χάρτινη φιγούρα του Steve να με καλωσορίζει στην είσοδο. Περίμενα από στιγμή σε στιγμή να σκάσει και ένας creeper για να τα καταστρέψει όλα. Έτρεξα μέσα, βρήκα τη θέση μου και κάθισα, σχεδόν πηδώντας πάνω κάτω από την ανυπομονησία. Τα φώτα χαμήλωσαν, η ταινία άρχισε και κάθε δευτερόλεπτο ήταν τέλειο. Οι χαρακτήρες, η ιστορία, η δράση. Είχα χαθεί εντελώς στον κόσμο του Minecraft. Σε κάποια φάση χτύπησε το κινητό κάποιου και παραλίγο να φωνάξω Creeper. Τρέχτε, μέχρι που κατάλαβα ότι ήταν ήχος κλήσης. Πριν το καταλάβω, η ταινία είχε τελειώσει. Ο χρόνος πέρασε πιο γρήγορα και από μια τηλεμεταφορά ενός Enderman. Καθώς βγαίναμε ήμουν σίγουρος πως θέλω να τη ξαναδώ.